Σε αυτό το βίντεο εγώ ρωτάω και μαζί απαντάμε. Πού είμαστε σήμερα? Πού είμαστε σήμερα? Είμαστε στη Χαλκιδική. Αυτό τι είναι? Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένα σπίτι, ένα πολύ όμορφο πέτρινο σπίτι. Λοιπόν, τι ανεβαίνουμε τώρα? Τι ανεβαίνουμε? Τι είναι αυτά? Αυτά είναι τα σκαλιά. Ανεβαίνουμε τα σκαλιά ή ανεβαίνουμε τις σκάλες. Πάμε. Από τι είναι φτιαγμένα όλα αυτά τα κτίρια? Από τι είναι φτιαγμένα? Από τι είναι φτιαγμένα? Είναι φτιαγμένα από πέτρα. Είναι πέτρινα. Πού είμαι τώρα? Πού είμαι τώρα? Τι είναι αυτό? Λοιπόν, είμαι μπροστά από την εκκλησία και τι να κάνω? Να μπω ή να μην μπω? Να μπω, να μπω ή να μην μπω? Τι να κάνω? Να μπεις. Να μπω. Είναι μεσημέρι και έχει ησυχία στο χωριό. Έχει ησυχία. Τι πιστεύεις ότι μυρίζει? Τι μυρίζει στο χωριό? Μπορείς να μου πεις? Τι πιστεύεις ότι μυρίζει? Παιδιά, μυρίζει τηγανιτό ψάρι παντού. Λοιπόν, κοίτα πίσω μου. Κοίτα πίσω μου και πες μου τι βλέπεις. Τι βλέπεις πίσω μου? Για δες. Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά πίσω μου? Αυτά πίσω μου είναι σπίτια. Βλέπουμε πολλά σπίτια. Λοιπόν, κοίτα πάλι πίσω μου. Κοίτα πίσω μου και πες μου τι βλέπεις. Τι βλέπεις? Τι βλέπεις πίσω μου? Τι είναι αυτό? Είναι η θάλασσα. Και τι χρώμα είναι η θάλασσα?
Τι χρώμα είναι η θάλασσα? Είναι μπλε. Το χρώμα της θάλασσας είναι μπλε. Οκ. Ή γαλάζιο. Γαλάζιο είναι το ανοιχτό μπλε. Έχεις ιδέα πώς τα λένε αυτά εδώ? Πώς τα λένε αυτά? Τι είναι? Ξέρεις? Μήπως είναι λουλούδια? Μήπως είναι φυτά? Μήπως είναι πρασινάδα γενικά? Ελπίζω ότι δεν έχει φίδια εδώ. Ξέρεις πώς τα λένε αυτά τα λουλούδια? Πώς τα λένε αυτά τα λουλούδια? Αυτά είναι μαργαρίτες ή αλλιώς χαμομηλάκι. Ποια είναι τα αγαπημένα σου λουλούδια? Ποια είναι τα αγαπημένα σου λουλούδια? Εμένα μου αρέσουν πολύ τα κόκκινα τριαντάφυλλα. Μυρίζει χαμομήλι. Λοιπόν, έχω μία ερώτηση. Κοίταξέ με και πες μου τι φοράω. Τι φοράω? Για δες. Τι φοράω? Λοιπόν, φοράω ένα τζιν μπουφάν. Ένα τζιν μπουφάν. Φοράω μία άσπρη μπλούζα με καρδούλες. Φοράω ένα μαύρο παντελόνι και επίσης φοράω και άσπρα αθλητικά παπούτσια. Φοράω άσπρα αθλητικά παπούτσια. Επίσης φοράω γυαλιά ηλίου και κρατάω μία κόκκινη τσάντα. Λοιπόν, επειδή είναι τσάντα πλάτης, τη βάζω στη πλάτη μου και είμαι έτοιμη. Αυτά τι είναι? Τι είναι αυτά? Αυτά είναι τα αγαπημένα μου σκουλαρίκια. Και εδώ φοράω ένα δαχτυλίδι. Αυτό τι είναι? Τι είναι αυτό? Είναι ένα δέντρο. Και εγώ πού είμαι? Είμαι κάτω από το δέντρο. Ή είμαι δίπλα στο δέντρο. Και τώρα τι κάνω τώρα? Τώρα περπατάω σιγά
Σιγά σιγά. Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Είναι 5 και 26 και πάμε να φάμε. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό? Χρειάζομαι μαχαίρι και πυρούνι. Και πάμε να κόψουμε. Πολύ νόστιμο. Ξέρεις τι είναι αυτό? Αυτό είναι πίτα. Με ακούς? Με ακούς? Δεν ξέρω αν με ακούς. Είμαι μπροστά στη θάλασσα και έχει κύμα. Έχει κύμα. Ακούς τα κύματα? Τα ακούς? Από εδώ η θάλασσα είναι άγρια. Νομίζω ότι από εδώ η θάλασσα είναι πιο ήρεμη. Τι λες? Λίγο κύμα. Πολύ λίγο κύμα. Θυμάσαι τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Είναι μία μεγάλη σκάλα. Και τι πρέπει να κάνουμε? Τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να ανεβούμε αυτήν τη μεγάλη σκάλα. Το έχουμε? Πάμε! Κοίτα αυτό το δέντρο, τι όμορφο. Δεν ξέρω τι δέντρο είναι, αλλά θέλω να ρωτήσω τι χρώμα είναι τα λουλούδια. Τι χρώμα είναι τα λουλούδια? Τι χρώμα είναι αυτό? Είναι μοβ. Τα λουλούδια είναι μοβ. Μοβ στα δικά μου μάτια. Διάλειμμα. Μέτρησες τα σκαλιά? Μέτρησες τα σκαλιά? Δεν μετράω, αλλά είναι πολλά. Τελευταία. Έφτασα! Γατούλα! Έλα! Έλα γατούλα! Γατούλα! Έλα εσύ! Έλα! Δεν έρχεσαι! Έλα! Θα έρθεις! Έλα γατούλα! Έλα! Έλα! Για πες, σου άρεσε αυτό το βίντεο? Κάνε like, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε
στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια!